κύριος Κοτζιάς και ο κύριος Μπόλαρης. Βλέπουμε τον Ρώσο πρόεδρο με τους εκπροσώπους της Ιεράς Επιστασίας της Αθωνικής Πολιτείας, τον Υφυπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Αμανατίδη, και τον εκπρόσωπο του Πατριάρχη Μόσχας, του κυρίου Κύριλου, οι οποίοι ουσιαστικά είναι επιφορτισμένοι με το καλωσόρισμα του κυρίου Πούτιν εδώ στο Άγιο Όρος. Σε πολύ λίγο, όπως σας λέγαμε και νωρίτερα, θα επιβιβαστεί ειδικά στα θωρακισμένα οχήματα. Έτοιμοι είναι οι άνδρες ασφαλείας για να αναχωρήσουν σε λίγο προς τις Καριές. Αυτή τη στιγμή η χειραψία με τον κύριο Αμανατίδη, τον Υφυπουργό Εξωτερικών. Ακολουθεί ο εκπρόσωπος του Πατριάρχη Μόσχας, του κυρίου Κύριλου. Ο κύριος Κύριλος βρίσκεται στην πολιτεία να βγάλουν και κάποιες φωτογραφίες μαζί του. Είναι σημαντική.